των ουρανίων στρατιών αρχιστράτηγοι, δισοπουμένοι μας ημείς οι ανάξιοι, είνατες ημών δεείς εσύ τυχήσιτε ημάς, σκέπη των τερίγων της αήλου ημών δόξης, φρουρούντες ημάς προσπίπτοντας εκτενώς και βόντας, εκ των κινδύνων λυτρώσαστε ημάς, ως ταξιά άρχε των ονοδυνάμεων. Η Εκκλησία τιμά στις 8 Νοεμβρίου τη σύναξη των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ και των λοιπών ασωμάτων και ουράνιων αγγελικών ταγμάτων. Οι άγγελοι είναι ασώματοι και άειλοι. Κατά την Αγία Γραφή, οι άγγελοι στέλνονται από το Θεό με μορφή ορατή σε σπουδαίες ιστορικές περιστάσεις, όταν δηλαδή πρόκειται να εκδηλωθεί ή να εκτελεστεί κάποια μεγάλη Θεία Θέληση. Συγκεκριμένα, ο Θεός δημιούργησε 10 τάγματα αγγέλων, τα 9 από τα οποία έχουν τις εξής ονομασίες: Σεραφείμ, Χερουβίμ, Αρχάγγελοι και Άγγελοι. Ο επικεφαλής του 10ου τάγματος ήταν ο Εωσφόρος. Τη σχέση που έχουν οι άγγελοι με το Θεό και τους ανθρώπους, καθώς και την αποστολή τους, βλέπουμε μέσα σε κείμενα της Αγίας Γραφής. Ο κόσμος των αγγέλων ήταν η πρώτη δημιουργική πράξη του Θεού. Οι Άγιοι Άγγελοι είναι νοητά κτίσματα, άειλα πνεύματα και αικίνητα. Υπηρετούν το Θεό δοξολογώντας ακατάπαυστα την αγιότητα και την άπειρη δύναμή Του. Ο Θεός, όταν δημιούργησε τους αγγέλους, τους έδωσε να έχουν την απόλυτη ελεύθερη γνώμη. Έπρεπε όμως να αποδείξουν ότι ήταν άξιοι της τιμής την οποία τους κόσμησε. Γι' αυτό δοκιμάστηκε η πίστη τους. Ένας από αυτούς, ο Εωσφόρος, που ήταν ο πρώτος όλων των αγγελικών ταγμάτων, αυτός που ήταν ο ωραιότερος, δυνατότερος και λαμπρότερος, υπερηφανεύτηκε και πίστεψε ότι μπορεί να αντικαταστήσει το Θεό και να στήσει το θρόνο του υπεράνω του Θεού. Αυτό ήταν το μεγάλο αμάρτημά του. Επαναστάτησε εναντίον του Θεού και μαζί του παρέσυρε μεγάλο αριθμό αγγέλων που με την πτώση τους μετατράπηκαν από φωτεινούς αγγέλους σε σκοτεινούς και από αγίους σε πονηρούς. Όταν έπεσαν οι πονηροί άγγελοι που ονομάζονται δαίμονες, συγκεντρώθηκαν όλα τα επουράνια τάγματα και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ στάθηκε στο κέντρο και αναφώνησε «Στόμεν καλός, στόμεν μετα φόβου Θεού», και αμέσως οι Άγιοι Άγγελοι στάθηκαν πιστοί προς το Θεό και δεν ακολούθησαν την πονηρή σκέψη του Εωσφόρου. Αυτό λοιπόν το γεγονός εορτάζουμε στις 8 Νοεμβρίου. Όχι την πτώση του Εωσφόρου και των πονηρών του πνευμάτων, αλλά γιορτάζουμε τη συνάθρηση των Αγίων Αγγέλων που έδειξαν πίστη ορθή και ακλόνητη στον ένα αληθινό Θεό και Δημιουργό των πάντων. Συναθρίστηκαν οι Άγιοι Άγγελοι για να εκφράσουν την πίστη στο Δημιουργό τους και από τότε παρέμειναν σταθεροί στην αγιότητα και στο καλό. Επικεφαλής των αγγελικών δυνάμεων είναι οι Αρχάγγελοι Μιχαήλ και Γαβριήλ. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ και ο Αρχάγγελος Γαβριήλ παρουσιάζονται συνήθως με σπαθί ή σκύπτρο στο δεξί χέρι, σύμβολο της εξουσίας που τους χάρισε ο Θεός. Στο αριστερό χέρι κρατούν πολλές φορές μία σφαίρα που συμβολίζει τον κόσμο. Ας δούμε όμως τους δύο Αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ ξεχωριστά. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι κτιστό, αόρατο και τέλειο πνεύμα, το οποίο δεν τον περιορίζει ούτε ο χρόνος ούτε ο χώρος. Κατά την Αγία Γραφή το όνομά του σημαίνει η δύναμη του Θεού. Είναι επίσης προστάτης της πολεμικής μας αεροπορίας. Είναι άγγελος ο οποίος εμφανίζεται στην Παλαιά Διαθήκη όταν ο Εωσφόρος, ενώ κατήχε την ύψιστη θέση στη χτιστή τελειότητα, ηγήθηκε μικρής ομάδας στασιαστών αγγέλων, μετέπειτα δαίμονες, οι οποίοι ήθελαν να μην υπακούσουν στις διαταγές του Θεού και επαναστάτησαν.
Τη στιγμή εκείνη ο έως τότε άγγελος Μιχαήλ ανέλαβε σημαίνοντα ρόλο στην υποστολή της ανταρσίας τους, κερδίζοντας έτσι τον τίτλο του Αρχάγγελου. Επίσης ήταν εκείνος που ανήγγειλε στον Αβραάμ την ανάγκη θυσίας του γιου του Ισαάκ, ενώ ήταν εκείνος που οδήγησε το λαό του Ισραήλ στη φυγή από την Αίγυπτο. Στη Καινή Διαθήκη ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι εκείνος που θα αναγγείλει τη δεύτερη έλευση του Ιησού Χριστού, ενώ είναι παρόν και στον Ιησού του Ναβί, την πτώση της Ιεριχούς, καθώς και στις ιστορίες του Εμμανουήλ, Δαβίδ και Ηλία. Πάντοτε κρατά ρομφαία η οποία δίνει την πύρινη τιμωρία στους εχθρούς του Θεού. Τον Αρχάγγελο Μιχαήλ το συναντάμε επίσης και στην κάθοδο του Χριστού στον Άδη, όπως επίσης και στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, όπου ως επικεφαλής των αγγέλων πολεμά το Σατανά. Σύμφωνα με τη λαϊκή παράδοση, ο Μιχαήλ θεωρείται από το λαό ότι είναι ο ψυχοπομπός άγγελος, δηλαδή μεταφέρει τις ψυχές στον ουρανό. Μάλιστα σε ορισμένες περιοχές όπως στη Θράκη υπάρχουν κάποιες προλήψεις και ο κόσμος δεν αφήνει την ημέρα αυτή τα παπούτσα του έξω από το σπίτι για να μην τα δει ο Αρχάγγελος και ενθυμηθεί αυτούς και αναλάβει εκ της ζωής. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι ένας από τους απροσμέτρητους αγγέλους. Το όνομά του σημαίνει ήρωας του Θεού και είναι ένας από τους λίγους αγγέλους οι οποίοι αναφέρονται ονομαστικά στην Αγία Γραφή. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι ο άγγελος που εμφανίστηκε στον προφήτη Δανιήλ, στον Ιωακήμ και την Άννα και τους αναγγέλει πως θα γεννήσουν την Παναγία, όπως και στον ιερέα Ζαχαρία για να τους αναγγείλει ότι θα γεννήσει τον Άγιο Ιωάννη τον πρόδρομο. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι επίσης αυτός με τον οποίο συνδέονται όλα τα γεγονότα που έχουν σχέση με τη γέννηση του Χριστού. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι εκείνος ο οποίος πήγε στην Παναγία και της ανακοίνωσε ότι θα γεννήσει το Γιο του Θεού, ενώ ο ίδιος παρουσιάστηκε και στους βοσκούς. Αυτός είπε στον Ιωσήφ να πάρει τη Μαρία και το βρέφος για να φύγει στην Αίγυπτο και ύστερα από καιρό να επιστρέψει στη γη του Ισραήλ. Στα νεότερα χρόνια, στον ιερό ναό του Πρωτάτου στις Καριές του Αγίου Όρους, εμφανίστηκε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ σε ένα μοναχό και μπροστά στην εικόνα της Παναγίας άρχισε να ψάλει το άξιον εστί. Του μοναχού του άρεσε αυτός ο ύμνος, αλλά στεναχωρέθηκε γιατί θα τον ξεχνούσε. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ όμως με το δάχτυλό του χάραξε τον ύμνο πάνω σε μία μαρμάρινη πλάκα. Έτσι η εικόνα της Παναγίας ονομάστηκε άξιον εστί και υπάρχει μέχρι σήμερα η θαυματουργή αυτή η εικόνα της Παναγίας άξιον εστί, υπενθυμίζοντάς μας ότι η ύπαρξη των αγγέλων είναι μία πραγματικότητα, όπως και ο ίδιος ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Πολλοί από τους ιερούς μελετητές και ασματογράφους γνωματεύουν ότι ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ήταν ο άγγελος ο οποίος κύλησε το βράχο από το μνήμα του Ιησού, όπως αυτός ήταν που έφερε το μήνυμα στις μυροφόρες για την Ανάσταση του Κυρίου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ήταν αυτός που υπηρέτησε το μυστήριο της ένσαρκης οικονομίας του Θείου Λόγου από την αρχή ως το τέλος. Η γιορτή των Αρχαγγέλων έχει να μας υπενθυμίσει δύο πράγματα. Πρώτον, εφόσον οι άγγελοι του Εωσφόρου έχασαν την αξία τους και τη λαμπρότητά τους εξαιτίας της αμαρτίας, πόσο μάλλον θα συμβεί με εμάς τους Ορθοδόξους Χριστιανούς εάν δεν στεκόμαστε στο ύψος των αρετών. Εάν στον Εωσφόρο συνέβη τόσο ανεπανόρθωτο κακό επειδή δεν πρόσεξε και στράφηκε στη ματαιοδοξία, πόσο μάλλον θα συμβεί σε εκείνους που θεληματικά μένουν προσκολλημένοι στην αμαρτία. Δεύτερον, πρέπει να παραδειγματιστούμε από την πιστότητα των υπολείπων Αγίων Αγγέλων. Στη μνήμη λοιπόν των Αποστολών και του έργου που επιτελούν οι άγγελοι, η Εκκλησία μας όρισε τη γιορτή τους στις 8 Νοεμβρίου.